Είναι προφανές ότι το δημοσίευμα προκαλεί προβληματισμό. Ωστόσο, μιλώντας εδώ και με ανθρώπους στο Μέγαρο Μαξίμου, αυτό που μας λένε είναι ότι δεν μπορούν να σχολιάσουν ένα δημοσίευμα, μία εικασία που κάνει το περιοδικό Spiegel, αποδίδοντάς την βεβαίως σε πληροφορίες. Αυτό που περιμένουν να δουν την απόφαση της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας και αμέσως μετά θα τοποθετηθούν. Είναι βέβαιο ουσία ότι μία τέτοια εξέλιξη δεν θα ήταν θετική για την ελληνική οικονομία. Αυτό το γνωρίζουν άπαντες, δεν νομίζω ότι υπάρχουν διαφωνίες επ' αυτού. Πάντως περιμένουν να δουν ποια θα είναι η τελική απόφαση ενός ανεξάρτητου οργάνου των ευρωπαϊκών θεσμών. Μάλιστα, είναι πάντως στο πεδίο της οικονομίας που συνεχίζεται η αντιπαράθεση με τον ΣΥΡΙΖΑ. Θα έλεγα το σφυροκόπημα απέναντι σε στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ για μία σειρά δηλώσεων. Σήμερα κατηγορήθηκε η Νέα Δημοκρατία για μονταζιέρα και αντί απάντησης αυτό που έκαναν από τη Συγκρού ήταν να δώσουν στη δημοσιότητα μία μακροσκελέστατη ανακοίνωση στην οποία παρατίθενται αναλυτικά οι δηλώσεις τελεχών του ΣΥΡΙΖΑ για κάθε ένα από τα θέματα που έχουν αναδειχθεί τις τελευταίες ώρες, τα τελευταία 24 ώρες. Σας λέω χαρακτηριστικά για το νέο χρήμα παρατίθενται οι δηλώσεις της Ραχήλ Μακρύ, του κ. Ξηδάκη και του κ. Παπαδημούλη. Για τον ΕΜΦΙΑ, για το όριο φορολόγησης, για το 13ο μισθό. Μια σειρά δηλώσεων 2 και 3 στελεχών του ΣΥΡΙΖΑ. Τι επιχειρούν να κάνουν με αυτό? Να αναδείξουν τις ασάφειες και κυρίως τις αντιφάσεις που υπάρχουν στις τοποθετήσεις τελεχών του ΣΥΡΙΖΑ και που οδηγούν, όπως λένε, στην ύπαρξη μιας κρυφής ατζέντας την οποία ο ΣΥΡΙΖΑ δεν έχει δημοσιοποιήσει. Η ανακοίνωση καταλήγει λέγοντας ότι έχει δίκιο ο κύριος Κουρλέτης. Φταίει η μονταζιέρα της Νέας Δημοκρατίας. Από σήμερα θα του στέλνουμε τις δηλώσεις τελεχών του ΣΥΡΙΖΑ για να τις μοντάρει όπως θέλει ο ίδιος. Βεβαίως η δήλωση που έχει προκαλέσει τη μεγαλύτερη αίσθηση είναι χωρίς αμφιβολία αυτή της Ραχήλ Μακρύ. Κάνουν λόγο για μια επικίνδυνη άγνοια και από την πρώτη στιγμή σχολίαζαν και με ειρωνικό τρόπο τα όσα είπε η κυρία Μακρύ, λέγοντας ότι γιατί δεν κόβει 300 δισεκατομμύρια να μηδενίσει και το χρέος. Στον ΣΥΡΙΖΑ τώρα, Αντώνη, πώς αμήνονται σε όλα αυτά, αλλά και τι γίνεται με την κυρία Μακρύ, διότι επ' αυτού του θέματος φαίνεται να υπάρχει πραγματικά πρόβλημα στον ΣΥΡΙΖΑ, να υπάρχει δυσφορία και κορυφαίων στελεχών. Και θα σου έλεγα εσύ πως οι αποστάσεις από την κυρία Μακρύ και σήμερα είναι σαφείς. Με κορυφαίο στέλεγος να μας τόνιζε πως είναι συνεργαζόμενοι. Άλλο στέλεγος μας έλεγε πως δεν αντιλαμβανόμαστε τι εννοεί. Είναι σαφής η θέση του ΣΥΡΙΖΑ πάνω σε αυτό το θέμα και δεν συζητούν οτιδήποτε άλλο. Από εκεί και πέρα τώρα, όσον αφορά τις άλλες δηλώσεις τελεχών που χρησιμοποιούν από τη Νέα Δημοκρατία, για παράδειγμα για τον κύριο Δραγασάκη, τονίζουν πως ο κύριος Δραγασάκης είπε τι ακριβώς θα συνέβη σε μια δυναμική διαπραγμάτευση την οποία θα κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ. Είπε τη θέση του κόμματος, η οποία είναι πάνω στη συνεννόηση και όχι στη ρήξη. Και οτιδήποτε άλλο χρησιμοποιείται από τη Νέα Δημοκρατία και για άλλα στελέχη, τονίζουν ότι δεν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα. Το δημοσίευμα του Spiegel προφανώς το έχουν πληροφορηθεί και στον ΣΥΡΙΖΑ. Το σχολιάζουν κάπως, Αντώνη? Σε αυτή τη φάση θα σου έλεγα ότι δεν έχουν να πούν πολλά πράγματα και δεν έχουν να πούν πολλά πράγματα γιατί, όπως λένε, δεν γνωρίζουν πώς είναι τα γεγονότα. Οπότε σε αυτή τη φάση κρατούν κάποιες αποστάσεις και περιμένουν να δουν αναλυτικά το δημοσίευμα για να τοποθετηθούν. Ο κύριος Τσίπρας τώρα παρευρέθηκε σε εκδήλωση της νεολαίας εκεί στο Ίδρυμα Μιχάλης Κακογιάννης και μάλιστα έπεσαν πάνω του οι δημοσιογράφοι και του απέσπασαν και μία δήλωση, παύλα μήνυμα θα έλεγα. Ναι, μια δήλωση σχετικά με την Ευρώπη και είπε ο κύριος Τσίπρας να κάνετε υπομονή όσον αφορά τις ευρωπαίες κυβερνήσεις. Από εδώ βεβαίως ο κύριος Τσίπρας συνομίλησε με τους νέους, μια χαλαρή συζήτηση, ανέβηκε πάνω στη σκηνή, ήταν όρθιος, περπατούσε και απαντούσε για θέματα όπως η εργασία, τα πανεπιστήμια και διάφορα άλλα θέματα που αφορούν την νεολαία. Να σας ευχαριστήσω πολύ, να παρακολουθήσουμε αυτή τη δήλωση. Κύριε Τσίπρα, τι έχετε να πείτε στις κυβερνήσεις της Ευρώπης? Θα κάνουμε λίγο υπομονή λίγες μέρες ακόμα. Λοιπόν, Παύλο, είμαστε μία εβδομάδα σχεδόν πια πριν από τις εκλογές, ίσως τις πιο κρίσιμες εκλογές της μεταπολίτευσης. Βλέπουμε και ποιο είναι το περιβάλλον που διαμορφώνεται εκτός Ελλάδας για την Ελλάδα και η πολιτική αντιπαράθεση έχει τα χαρακτηριστικά που παρακολουθήσαμε στο βίντεο που προηγήθηκε και αυτά που θα δούμε σε λίγο, διότι υπάρχει και ένα ξεχωριστό θέμα που θα παρακολουθήσουμε, ναι, για την κυρία Μακρύ. Φαίνεται ότι είναι σαν να έχει πέσει μια επιδημία, ένα είδος έμπολα ανοησίας και επιπολαιότητας στη χώρα χειμωνιάτικα. Πραγματικά είναι τόσο ασύμβατο όλο αυτό το φεστιβάλ ανοησίας
με τις συνθήκες μέσα στις οποίες γίνονται εκλογές, το περιβάλλον το διεθνές, την αγωνία που έχει ο μέσος άνθρωπος που θα πάει να ψηφίσει την ερχόμενη Κυριακή, που πραγματικά απελπίζεσαι και ή τουλάχιστον κάνεις μια έκκληση αυτή η τελευταία εβδομάδα που μένει, αυτές τις τελευταίες 8-9 μέρες προεκλογικής καμπάνιας, να προσγειωθούν στο έδαφος της σοβαρότητας και να αντιμετωπίσουν τις προσδοκίες των ανθρώπων οι οποίοι περιμένουν να ακούσουν κάτι σοβαρό και δεν ακούνε. Νομίζω ότι ο κόσμος έχει την ανάγκη να ακούσει κάτι σοβαρό, να ακούσει και συγκεκριμένα πράγματα, αν μη τι άλλο, για τα κομβικά ζητήματα. Δηλαδή υπάρχει τα ζητήματα της καθημερινότητας των φόρων ή ας πούμε την επόμενη μέρα της ελληνικής οικονομίας που αφορά εν τέλει όλους μας. Υπάρχει πρώτα απ' όλα, υπάρχουν χιλιάδες ζητήματα ανοιχτά και μεγάλα ζητήματα που αφορούν την καθημερινότητα των πολιτών, αφορούν τον τρόπο που κυβερνιέται η χώρα, τη δημόσια διοίκηση, την οικονομία. Πολλά προβλήματα για τα οποία δεν έχει υποθεί λέξη. Αλλά υπάρχει και ένα κορυφαίο ζήτημα, το οποίο είναι κορυφαίο για την άμεσο, είναι επίκαιρο, είναι επίγον. Είναι το θέμα της ολοκλήρωσης διαπραγμάτευσης με τους Ευρωπαίους ή την αρχή μιας νέας διαπραγμάτευσης με τους Ευρωπαίους, η οποία, όπως είπε ο κ. Δραγασάκης, έχει ημερομηνία λήξεως. Πρέπει να λήξει τον Ιούνιο, γιατί τότε είναι οι μεγάλες λήξεις των ομολόγων. Έχουμε λοιπόν μέχρι τον Ιούνιο να φτάσουμε σε μια συμφωνία με τους Ευρωπαίους. Το κλίμα που θα βρει η επόμενη κυβέρνηση στην Ευρώπη, δεν χρειάζεται να είναι κανείς πολύ ευφυής, ας πούμε, για να το μαντέψει. Το βλέπουμε ήδη. Είναι καθημερινά τα μηνύματα. Το κλίμα θα είναι βαρύ, θα είναι δύσκολο. Δεν πρόκειται να μας υποδεχθούν με ανθοδέσμοι, όποια κυβέρνηση και αν εκλέξουμε. Στον ΣΥΡΙΖΑ όμως, αν η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ αυτή ή μια κυβέρνηση με κορμό το ΣΥΡΙΖΑ, δεν εκπέμπουν συντονισμένα μηνύματα. Κανείς δεν εκπέμπει μηνύματα. Από τη μια μεριά έχεις εκείνους που προηγούνται στις δημοσκοπήσεις και διεκδικούν την ερχόμενη Κυριακή να σχηματίσουν κυβέρνηση και δεν καταφέρνουν να επιβάλλουν μια στοιχειώδη πειθαρχία λόγου, ένας χαρίζει δόσεις, η άλλη τυπώνει χρήματα. Και από την άλλη μεριά έχει το κόμμα που κυβερνά μέχρι σήμερα, το οποίο περιορίζεται απλώς στο να συλλέγει κάθε μέρα τα γραμματόσημα των δηλώσεων που κάνει η άλλη πλευρά για να μας τα δείχνει και να μας λέει ότι οι άλλοι δεν είναι σοβαροί. Ναι, περιμένουμε να ακούσουμε όμως κάτι σοβαρό και από τους δύο. Και περιμένουμε να δούμε μια σοβαρή συζήτηση και από τους δύο, όποιος και αν είναι στην κυβέρνηση, όποιον και αν εκλέξουμε. Η χώρα θα πρέπει να αντιμετωπίσει πρώτα απ' όλα μια πολύ σοβαρή, δύσκολη και επικίνδυνη διαπραγμάτευση. Τίποτε από όσα έχουμε ακούσει στην προεκλογική περίοδο δεν μας επιτρέπει να αισιοδοξούμε ότι θα έχουμε μια σοβαρή από την ελληνική πλευρά αντιμετώπιση αυτής της διαπραγμάτευσης και κυρίως μια, πώς να πω, τουλάχιστον συντονισμένη διαπραγμάτευση, μια συνεννόηση, δεν χρησιμοποιώ τη λέξη εθνική, αλλά έστω στο ευρύτερο μέρος του πολιτικού κόσμου, ώστε να είναι ενιαία, συντονισμένη και αποτελεσματική. Τίποτε στην προεκλογική καμπάνια δεν μας επιτρέπει να αισιοδοξούμε ότι θα το δούμε αυτό.